από το κλειστό γυμναστήριο των Μολάων Λακωνίας. Συνδράμουν για την αποδοχή της διαφορετικότητας. Το σκορ είναι 9-6 αυτή τη στιγμή. Set play με pick and roll. Pop out από τον ψηλό παίχτη. Και άλλο ένα προσπάθεια για παιχνίδι στο ζωγραφιστό. Πάσα έξω στον Αβραάμ Καλινικίδη. Σαν και τώρα πρέπει να παίξουν άμυνα. Έξυπνη συνεργασία. Και να παίξει με ένα post-up σαν τελική επιλογή του Γιάννη Αθανασίου. Επιλογή από την ομάδα του ΑΠΟΕΛ να παίξει άμυνα ζώνης. Και η επιλογή αυτή δεν θα αποδειχτεί και από ΑΠΟΕΛ. Post-up παιχνίδι. Και θα δικαιωθεί ένα γρήγορο side pick. Και deflection, κλέψιμο της μπάτζα το ανώ. Που θα ολοκληρώσουν τον πρώτο της transition επιθετικά. Δεν υπήρξε καλή αμυντική επικοινωνία. Αποβεί μοιραίο κατά τη διάρκεια αυτού του δεκαλέπτου. Διότι το βιαστικό παιχνίδι με έπειρους παίκτες του ΑΠΟΕΛ, καλύτερη ψυχολογία τώρα οι παίκτες του ΑΠΟΕΛ και την εμπειρία που έχουν. Ο Γιάννης Αθανασούλας ένα τρίποντο. Ελεύθερο σουτ. Και αυτή τη φορά καλύτερες οι προϋποθέσεις. Θα παίξει ένας εναντίον ενός. Ναι, και θα τελειώσει με ένα lay-up με χειρισμό της μπάλας. Ένας εναντίον ενός. Όμορφη πάσα. Και φυσικά μέσα από τον Γιάννη Αθανασούλα. Πολύ όμορφη κυκλοφορία της μπάλας στην απέναντι γωνία. Και ένα τυχερό αλλά κοντινό jump shoot. Μια ωραία επιλογή. Θα αποφέρει ένα γρήγορο lay-up όπως θα έπρεπε από την ομάδα των Ανώ. Αυτό είναι πολύ σημαντικό για κάθε ομάδα μετά την αλλαγή της κατοχής. Από τότε που ο Νέσμι θα τοποθέτησε τα καλάθια με τα ροδάκινα στα 3 μέτρα. Μετά το shoot. Επιθετικό rebound εντός χρόνου. Σωστά, ο Βραλιούς θα πρέπει να αλλάξουν πολλά πράγματα στο παιχνίδι τους. Και ο Τόνι με ένα τρίποντο θα το κάνει αυτό. Θα φέρει τη διαφορά στους 11 πόντους. Και μετά τη διακοπή θα είμαστε πάλι κοντά σας. Πάμε λοιπόν στο παιχνίδι μας. Side pick and roll. Επιλογή για shoot, εύστοχο. Κοντά στο καλάθι. Ωραία κίνηση με αποσπίση. Ένας εναντίον ενός με πλεονέκτημα για τον Γιάννη Αθανασούλα. Περιφερειακή προσπάθεια, drive. Καμία αμυντική βοήθεια. Πολύ όμορφη φάση, πάρα πολύ όμορφη φάση. Με μια touchback πάσα τρέφουν στον τόπο τους ό,τι κέρδισαν τον αθλητισμό τα προηγούμενα χρόνια. Άλλο ένα μορφό δημιούργησε προσπαθές για πικ μακριά από την μπάλα, αλλά δεν είχαμε καλάθι. 41-50. Περιφερειακή πάσα και set pick and roll. Κώστα. Τόνι, πολύ ωραία προσπάθεια. Να μπορέσουμε κάποια στιγμή να δούμε αυτές τις εικόνες σε όλα τα ελληνικά γήπεδα. Τρεις γυναίκες στο γήπεδο, μεγαλύτερης ηλικίας, πολύ ωραία φάση. Για να δούμε. Σάντι. Και εκεί θα δούμε 5 δευτερόλεπτα. Ο Τόνι θα πάρει την προσπάθεια και θα δικαιωθεί. Και για όμως την ομάδα του ΑΠΟΕΛ. Ο Τόνι θα επιλέξει βλέποντας ότι υπάρχει ένας εναντίον ενός να εκμεταλλευτεί ό,τι του δώσει άμυνα και θα το κάνει με το καλύτερο δυνατό του ρολάκι. Στο παιχνίδι μας όμως Γιάννης Δεσσινάς για 3. Προσπίση. Ωραία πάσα. Πολύ καλή συνεργασία. Είναι με τον μπάσκετ. Είναι με τη Λακωνία σήμερα θα έλεγα. Εγώ μιλάω και οι Ανώνοι παίζουν άμυνα. Αργός ο ρυθμός πάλι. Είναι τρελό, είναι τρελό! Το τρίποντο αυτό. Αλλά και η επίθεση.
Για να δούμε. Κι άλλο τρίποντο. Για λόγω θα βγάλει την μπάλα στην πλάγια θέση. Στη γωνία ο Ζερβός. Ζερβός! Θανασούλας για 3. Rebound ο Καλενικίδης. Την επόμενη φορά. Θα το συζητήσουμε αυτό βέβαια. 68-77. Μπράβο. Και πάλι μπράβο.